Στην κατάσταση που επικρατεί στο μέτωπο της πόλης Τόρεσκ, έχουν εστιάσει την προσοχή τους τις τελευταίες ώρες ρωσικά μέσα ενημέρωσης, τα οποία και μεταδίδουν σημαντικές πληροφορίες, οι οποίες λένε ότι έχουμε αρκετές εξελίξεις και αναμένουμε και ακόμα περισσότερες τις επόμενες ώρες και ημέρες, καθώς όλα δείχνουν ότι ο ρωσικός στρατός θα πιέσει αφόρητα τις ουκρανικές δυνάμεις, ώστε να τις αναγκάσει ή να υποχωρήσουν ή να παραδοθούν ή να χαθούν κατά τη διάρκεια των μαχών, δίνοντας έτσι στη ρωσική ηγεσία και κοινωνία άλλη μια νίκη στα πεδία των μαχών στην Ουκρανία. Ας τα πάρουμε όμως από την αρχή και ας ξεκινήσουμε με τις ρωσικές δυνάμεις που βρίσκονται στα περίχωρα της Νελεπόβκα, νοτιοδυτικά του Τόρεσκ, οι οποίες λένε τα ρωσικά μέσα ότι εδραίωσαν τις θέσεις τους στην περιοχή της οδού Γκρουσεύσκι και ξεκίνησαν να συμμετέχουν και αυτές στις στρατιωτικές επιχειρήσεις εναντίον της πόλης. Και ας συνεχίσουμε ανατολικότερα, όπου οι ρωσικές δυνάμεις επιχειρούν ήδη κατά του Τόρεσκ, και όπως μπορούμε να παρατηρήσουμε και στο χάρτη του Ινστιτούτου για τη Μελέτη του Πολέμου, έχουν ήδη εισέλθει σε διάφορες περιοχές του, συνεχίζοντας να κινούνται προς το κέντρο του. Αλλά σαν να μην έφτανε μόνο αυτό, οι Ρώσοι απελευθέρωσαν και τον τομέα της Ντρούσμπα, σφίγγοντας ακόμα περισσότερο τον κλειό γύρω από την πόλη, που πλέον βρίσκεται υπό πολιορκία. Μάλιστα υπήρξαν και κάποια δημοσιεύματα ότι συγγενείς Ουκρανών στρατιωτών που βρίσκονται στο Τόρεσκ διαμαρτυρήθηκαν προς την Ουκρανική κυβέρνηση, ζητώντας να δοθεί εντολή και να αποχωρήσουν από την πόλη, καθώς αυξάνονται συνεχώς οι απώλειες και πιστεύουν ότι δεν θα ξαναδούν ζωντανούς τους δικούς τους. Τώρα, όσον αφορά τις γρήγορες στρατιωτικές αναλύσεις που κάνουν οι Ρώσοι, λένε ότι η κατάκτηση του τομέα της Ντρούσμπα ενισχύει τα πλευρά, αλλά ανοίγει και δρόμο προς την πόλη Κωνσταντινόβκα, εννοώντας φυσικά ότι μπορούν να προχωρήσουν ρωσικές δυνάμεις προς τα εκεί, μην περιμένοντας την ολοκληρωτική κατάληψη του Τόρεσκ. Το τι βέβαια θα αποφασίσουν οι Ρώσοι στρατηγοί δεν το γνωρίζουμε και θα το δούμε τις επόμενες ημέρες. Αλλά αυτό που είναι σίγουρο είναι ότι όλοι μιλούν πλέον για μια κόλαση, μια ρωσική κόλαση που έρχεται στο Τόρεσκ, καθώς δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι οι ρωσικές δυνάμεις υπερτερούν σε όλα, και σε αριθμό ανθρώπινου δυναμικού και σε αριθμό πυρομαχικών και σε στρατιωτικό εξοπλισμό, αλλά κυρίως έχει πια δημιουργηθεί η αίσθηση ότι η νίκη είναι κοντά, τουλάχιστον όσον αφορά την κατάκτηση των εδαφών του Ντονμπάς.